από τη συλλογή ποιητικών κειμένων εναλλακτική μονόλογη. Κείμενο αριθμός 18. Πρώτο νησί και δεύτερο, είναι βαρετό το υπεροκεάνιο ταξίδι, και ειδικά για όσους από εμάς τους στεριανούς μάθαμε από μικρά παιδιά να νοσταλγούμε. Κι ήτανε το αγόρι μας μικρό και βγήκε εξερευνητής και θόπευσε ασύστολα την πλαστική πλευρά των λόγων. Δόξα που αποκτήθηκε νωρίς και βρήκε τη διάρκεια μόνο σε ξένα μέρη. Ευλαβικά προσκύνησε την Παναγιά. Βρήκε τους θεϊκούς μαστούς στο σώμα μιας γυναίκας. Έπιασε τα παλιά χειρόγραφα, τα διάβασε για άλλη μια φορά. Ο κόσμος του περπάτησε στα κύματα, συγχώρησε τους ζωντανούς, εκτίμησε τα απογεύματα και τη σοφία των νεκρών φιδιών που φεύγουν από τον κόσμο καλοκαίρι. Το αγόρι διάβασε για αγορές, για μέρη ξακουστά και για ανθρώπους. Το αγόρι έμαθε να συνομιλεί μόνο με την καρδιά του. Το δίθεν, το παρόντος του, το έκανε αχόρταγο για μέλλον. Για μοίρα και ευτυχία τι θα πει, πώς ανασταίνεται το δίκαιο, κυκλοφορεί αθωότητα γυμνή, είναι η πραγματικότητα καλόγρια ντυμένη. Το αγόρι ερωτεύτηκε και πίστεψε στον ήλιο και που λέτε θύμωσε τα θεριά των πόλεων, τα τέρατα που χόρευαν τα τσιφτετέλια τους επάνω σε χρημάτινα χαλιά, πάνω σε τούρκικα μπαλκόνια. «Μην κλαις», άκουσε να του λέει μια φωνή. Ήτανε μια φωνή αόρατης γυναίκας. Έψαξε να τη βρει, κοίταξε δεξιά στους άρχοντες και αριστερά στους αποστάτες. Δεν βρήκε άλλο τίποτα παρακατεστημένο. «Μην κλαις», άκουσε να του λέει πάλι η φωνή. Τα λόγια που είναι τα πιο παρηγορητικά ακούγονται από φωνές που βγαίνουν από στήθια οράτων γυναικών που λέγονται ελπίδες.